Αυτό είναι το πρώτο καλό νέο. Το πρώτο καλό νέο είναι η γέννηση του Κυρίου μας. Πρέπει να εξαγνίσουμε τις καρδιές μας, να προσευχόμαστε, να μπορούμε να ακούσουμε τη φωνή του Θεού. Θεωρώ ότι είναι και τεράστιο εγχείρημα αυτό της Project Connect που μας δίνει την ευκαιρία να σφέρουμε σε αυτό το podcast. Ο κόσμος θέλει λίγο ελπίδα. Βλέπουμε ότι μπορούμε πραγματικά να κάνουμε ό,τι βάλουμε στο μυαλό μας. Πολύ μεγάλη δύναμη έχει και η προσευχή ενός γονιού. Το ενθαρρύνω. Αν κάτι δεν σε τρομάζει, δεν είναι αρκετά μεγάλο. Το ύπουλο είναι τα πάθη μας. Αυτό προσπαθούμε να διορθώσουμε, αλλά δεν μπορούμε μόνοι μας. Δεν πρέπει να τρέχω όλη μου την ημέρα για να γράφω ένα check. Θέλεις και κάτι να σε γεμίζει μέσα σου. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμη επεισόδιο του Only Good News Podcast. Ένα podcast με μόνο καλά νέα. Παρέα μας έχουμε σήμερα στο γραφείο της Project Connect την Κατερίνα Αργύρη. Μια 20χρονη φοιτήτρια πληροφορικής, σωστά? Ναι. Πληροφορικής. Παράλληλα όμως τρέχει και ένα λογαριασμό στο Instagram με... Στους πόσους είσαι τώρα, γύρω στους 30 με 40 χιλιάδες. Ναι, κάπου εκεί, μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Έναν λογαριασμό που μιλάς για το Θεό και για τη σύνδεση και έχεις φέρει τόσα πολλά άτομα να τον αγαπήσουν. Τι έχεις να πεις γι' αυτό, δηλαδή πώς νιώθεις που σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα ξεκίνησες κάτι τόσο μεγάλο παράλληλα με τη σχολή? Δεν τους έχω φέρει εγώ. Θεωρώ ότι μιλάει ο Θεός μέσα από τους ανθρώπους. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς λέω ότι οι άνθρωποι δεν ακολουθούν εμένα, ακολουθούν τον Χριστό. Οπότε εκείνος εμπνέει. Εγώ απλά είμαι ένα μέσο, ας πούμε, ο μεσάζοντας. Φαίνεται ο κόσμος συνδέεται με αυτό, γιατί είναι αυθεντικό. Μιλάω για ένα θέμα το οποίο αγαπάω, το οποίο βιώνω. Θέλω να μοιραστώ αυτό το βίωμα με τον κόσμο. Δεν θέλω να διδάξω κάτι, γιατί ποια είμαι εγώ να διδάξω, είμαι 20 χρονών απλά. Θέλω να μοιραστώ με τους νέους ότι μπορείς να πιστεύεις χωρίς να ντρέπεσαι. Έχεις μόνο νέους σε αυτό το λογαριασμό που έχουν δείξει έτσι, ενδιαφέρον ή έχεις μιλήσει και σε μεγαλύτερους, δηλαδή σε έχουν συμβουλευτεί μεγαλύτεροι άνθρωποι που σου λένε και είσαι σε μια φάση που λες εγώ τι να σου πω, ξέρω εγώ τώρα? Ναι, η αλήθεια είναι ναι. Και είναι λίγο άβολο, αλλά μου δίνει ακόμα μεγαλύτερο κίνητρο, γιατί το να βλέπεις, ας πούμε, ανθρώπους να μοιράζονται τα προβλήματά τους μαζί σου, με μια κοπέλα μικρή που βλέπουν, ας πούμε, στο Instagram και νιώθουν μια σύνδεση μαζί της, σ' αγγίζει και σένα, γιατί λες ο κόσμος περνάει τόσα πράγματα. Πολύ σωστά, ναι. Που νιώθει την ανάγκη να έρθει σε κάποιον και να μιλήσει και ακόμα και να σου ζητήσει μια προσευχή, να το ανάψεις ένα κεράκι. Σου έχουν ζητήσει, κάνε μια προσευχή. Ναι, εννοείται. Κάνε μια προσευχή, άναψε ένα κεράκι. Έχω μιλήσει και με παιδιά στο τηλέφωνο. Με παιδιά, ας πούμε, της ηλικίας μου που δυσκολεύονται ή μπορεί να περνάνε κατάθλιψη ή που τους προβληματίζει κάτι. Έχω μιλήσει με κοπέλες για τις σχέσεις που δεν υπάρχει κάποιο ερέθισμα στη σήμερον ημέρα να σου εξηγήσει πώς να διαχειριστείς αυτό το κομμάτι. Πρέπει να το πας, ναι. Ναι. Γενικά θεωρώ ότι πολύ φυσικά, χωρίς να το επιδιώξω, γεμίζω ένα κενό, ένα gap που υπάρχει στα social media, αυτού του ερεθίσματος του πνευματικού που θα μας φέρει κοντά με το Θεό. Ωραία, λοιπόν. Βλέπουμε αυτό το προφίλ. Αυτό το προφίλ πόσο καιρό το τρέχεις? Το τρέχω γύρω στους 5-6 μήνες. Το άρχισα τον Ιούνιο όταν έδινα εξετάσεις τώρα στη σχολή που είμαι και ήταν πολύ δύσκολο να τα τρέξω μαζί. Παρ' όλα αυτά λέω όχι, θα το προσπαθήσω, γιατί έβλεπα ένα νόημα πίσω από αυτό, ένα σκοπό μεγαλύτερο. Και εν τέλει κάποιος άλλος έβλεπε κάτι πολύ μεγαλύτερο, νομίζω. Πραγματικά, ναι, εν τέλει απέδωσε πάρα πολύ όμορφα. Ας πάμε λίγο πιο πίσω, πιο βαθιά. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, πώς βρήκες, ας πούμε, αυτή την τόλμη και τη θέληση παράλληλα με τη σχολή, με τα διαγωνίσματα, να πεις ότι ναι, θέλω να κάνω αυτό το λογαριασμό, και ακόμη πιο πίσω, πώς ξεκίνησες εσύ αυτή τη δικιά σου σχέση με τον Θεό? Πώς είναι κάτι το οποίο βρήκες από την οικογένειά σου, πέρασε έτσι φυσικά, είναι κάτι που αναζήτησες μόνη σου? Βλέπουμε πολλούς χριστιανούς να λένε και με λίγο περηφάνεια ότι εγώ είμαι πραγματικός χριστιανός, ας πούμε, γιατί έψαξα μόνος μου, ας πούμε, ή έψαξα και βρήκα. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πώς έθεσες αυτή την ερώτηση και με την υπερηφάνεια, γιατί είναι κάτι που μπορεί και εγώ στο παρελθόν να έλεγα εγώ το κατάφερα. Αυτή τη στιγμή δεν νιώθω σωστή χριστιανή. Νιώθω ότι έχω πολλά βήματα μπροστά μου να κάνω. Έτσι, και δεν θα σου κρύψω, πολλές φορές σκέφτομαι και ότι δεν είμαι άξια να μιλάω εγώ για αυτά. Αλλά θεωρώ ότι τα θεμέλια σε κάθε άνθρωπο μπαίνουν από την οικογένεια. Εγώ μεγάλωσα σε μια οικογένεια που ήταν χριστιανή. Οι γονείς μου μετέδωσαν πολλές αξίες. Μάλιστα θυσίασαν
και την καριέρα τους, ας πούμε, να κάνουν κάτι wow για να έχουν χρόνο μαζί μας. Μιλούσαμε δηλαδή σε τραπέζια συχνά για αρχαία φιλοσοφία, έμαθα τον Αριστοτέλη, τον Πλάτωνα και από εκεί νομίζω μπήκαν κάποιες βάσεις, ρε παιδί μου, να πω ότι... Οι γονείς σου ήταν σπουδαγμένοι? Οι γονείς μου σπούδασαν στην Αγγλία και οι δύο. Δεν είχαν σπουδάσει κάτι σχετικό, απλώς δίναν πολύ μεγάλη έμφαση στη μόρφωση, στην ελευθερία, στις αξίες, δηλαδή είμαι πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Και που λες, εντάξει, και εγώ σαν έφηβη πιο μετά πέρασα το στάδιο να τα αμφισβητώ όλα, να πιστεύω ότι δεν υπάρχει Θεός και ότι όλα είναι η επιστήμη, γιατί μπορείς να φτάσεις και εκεί. Και ήμουν εγώ και μια μαθήτρια που διάβαζα, ας πούμε, αλλά δεν χρειαζόταν να διαβάσω και πολύ για να τα πάω καλά κάπου. Για να αποδώσω. Και μου είχε δημιουργήσει έναν εγωισμό αυτό, μια υπερηφάνεια. Και λογικό εκεί να λέω, σαν έφηβη, όλοι το περνάμε αυτό, ότι μπορώ να κατακτήσω τον κόσμο. Κάπως έτσι. Πέρασα λοιπόν ένα στάδιο μετά που ταπεινώθηκα πολύ. Έμεινα μόνη, χωρίς φίλους και με γείωσε πολύ. Πλέον βλέπω τη θεία πρόνοια σε αυτό, δηλαδή δεν θεωρώ ότι ήταν τυχαίο, παρόλο που ήταν μια δύσκολη στιγμή της ζωής μου. Από εξωτερικούς παράγοντες ή εσύ το επέλεξες, δηλαδή να κάνω... Δεν το επέλεξα. Ένιωθα. Μπορεί πολλοί άνθρωποι να ταυτιστούν με αυτό, ότι δεν τέριαζα. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Δηλαδή, δεν ξέρω αν είναι πιο όριμη από την ηλικία μου, αν ήμουν, αλλά ένιωθα ότι δεν τέριαζα. Και φυσικά εκεί μετά δεν μπορούσα να ταιριάξουμε παρέες και τα λοιπά, ήμουν μόνη μου και εκεί ακολούθησα πλανερές διδασκαλίες, λίγο έβλεπα στο YouTube βιντεάκια με spirituality και τέτοια, λέω ας το δοκιμάσω. Δηλαδή πήγα εκεί, έκανα διαλογισμό, τότε δεν είχα εστιάσει στο Χριστό. Το meditation που δίνουν όλοι οι έμφαση. Ναι, meditation, ξέρω εγώ, και οι ενέργειες και όλα αυτά. Ενώ ήταν μια πλάνη, γιατί είναι μια πλάνη, εκεί συνειδητοποίησα ότι κάτι υπάρχει. Γιατί, νιώθεις 2-3 πράγματα εκεί πέρα και λες, τι είναι αυτό. Από εκεί που έλεγα δεν υπάρχει τίποτα, λέω, κάτι υπάρχει εδώ. Γιατί, να το πούμε και αυτό σαν μήνυμα, ο πονηρός δεν θα έρθει να σου πει ένα ψέμα. Θα σου πει ένα ψέμα και θα κρύψει λίγο αλήθεια μέσα για να το πιστέψεις. Ναι. Οπότε κάπως έτσι ήταν, πλανήθηκα πολύ και έρχεται λοιπόν η χρονιά των Πανελληνίων, που το καλοκαίρι εκείνο, πριν την τρίτη ηλικίου, με χτυπάει πάρα πολύ ότι πρέπει να γράψω πολύ καλά, γιατί εγώ ήθελα να περάσω αρχιτεκτονική τότε, στο Μετσόβιο, που ήταν η καλύτερη σχολή στην Ελλάδα. Άλλο πράγμα τελείως από αυτό που σπουδάζω τώρα. Η καλύτερη σχολή στην Ελλάδα και έπρεπε να γράψω πάρα πολλά μόρια και με χτύπησε πολύ άσχημα. Πρόγραμμα τώρα τα πάντα, δεν είμαστε μόνο κάνουμε διαλογισμούς και τέτοιο. Κατάλαβες. Και φαντάζομαι μέσα από εκεί κάτι έκανε ένα κλικ και έπρεπε να βρεις το σωστό δρόμο. Ναι, ήταν έτσι ακριβώς. Θυμάμαι το Σεπτέμβρη που αρχίζουν τα σχολεία και η νέα σχολική χρονιά. Είχα πει στον εαυτό μου ότι αυτό που θα χτίσεις φέτος, ναι, πρέπει να γράψεις καλά. Ναι, θα διαβάζεις όλα αυτά, ναι. Αυτό που θα χτίσεις φέτος είναι η αυτοπιθαρχία. Πολύ σημαντικό για κάθε νέο. Πάρα πολύ σημαντικό. Ειδικά αυτή τη γενιά. Ναι, σίγουρα. Είχα πει λοιπόν, θα χτίσεις την αυτοπιθαρχία και είχα πει τη μέρα που θα αρχίσουν τα σχολεία, το είχα βάλει στόχο, θα χτίσεις τη συνήθεια να ξυπνάς το πρωί και πριν πας στο σχολείο, πριν φας, πριν πλύνεις τα δόντια σου, οτιδήποτε, θα κάνεις γυμναστική. Ναι. Ένα πράγμα που είναι πολύ δύσκολο, το λέω τώρα σαν να είναι εύκολο, αλλά το σώμα σου αντιστέκεται. Ποιος θέλει να σηκώνεται το πρωί και να κάνει ασκήσεις με βαράκια, κοιλιακούς και τέτοια. Ήταν πολύ δύσκολο. Ο στόχος μου δεν ήταν το σώμα. Ο στόχος μου ήταν να χτίσω το σκεπτικό ότι πριν έχεις την απόλαυση, έρχεται ο πόνος, έρχεται το καλό στρες που το επιλέγεις εσύ. Πρέπει να σμιλευτείς, να το πεις ακριβώς έτσι. Είναι αυτό το compound effect, ότι έχεις ένα στόχο. Δεν χρειάζεται να το καταφέρεις από τη μία μέρα στην άλλη να ανέβεις αυτό το βουνό, αλλά κάθε μέρα σκαλοπατάκι να χτίζεις τον άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να έχει αυτό το πράγμα. Θεωρώ ότι πολλά άτομα βρίσκουν το Θεό μέσα από την αυτοβελτίωση που κυνηγάνε. Και όπως έτσι, ας πούμε, ξεκίνησες και εσύ την πορεία σου, πολλοί νέοι βάζουν πρώτο πράγμα τη γυμναστική και βλέπουν ότι θα ξεκινήσω κάπως έτσι. Και σιγά σιγά είναι μια σειρά από γεγονότα που έρχονται, που μέσα από αυτά είναι και η πίστη, είναι η πραγματική αναζήτηση. Που στην τελική φάση αυτό είναι που θα σε σμιλεύσει, όπως είπαμε, καλύτερα. Οπότε εσύ ξεκίνησες από τη γυμναστική, όχι από το σώμα, αλλά αυτό ήταν το bonus. Αλλά ξεκίνησες για να βγάλεις έτσι αυτό το mindset, το οποίο θα σε βοηθήσει μετά να προχωρήσεις. Άρχισα από τη γυμναστική, αλλά ήταν ένας συνδυασμός πραγμάτων. Μάθαινα πράγματα πέρα από το σχολείο, διάβαζα και άλλα πράγματα. Μάθαινα επικοινωνία, μάθαινα λίγο ψυχολογία, να μπορώ να μελετάω τον εαυτό μου. Δηλαδή, αυτή ήταν η διαδικασία. Που είναι κάτι
που είχα μάθει και από μικρή, όπως σου είπα από τους αρχαίους φιλοσόφους, η αυτογνωσία. Η αυτοκριτική. Η αυτοκριτική, μπράβο, γιατί η αυτογνωσία ποτέ δεν μπορούμε να το επιτεύξουμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και εκεί ήρθε και η προσευχή. Δεν ήξερα εγώ τότε προσευχή. Ήξερα μόνο το Πάτερ ημών, γιατί το λέγαμε στο σχολείο το πρωί. Αυτό ήταν. Και λέω εντάξει, θα αφήσω το διαλογισμό στην άκρη. Δεν γίνεται όλοι να μιλάνε για τον Χριστό και να μην έχει κάποια αλήθεια μέσα του. Με θυμάμαι που καθόμουν στο κρεβάτι μου και σκέφτηκα αυτή τη σκέψη ακριβώς. Άρχισα λοιπόν να προσεύχομαι, έλεγα το Πάτερ ημών και εκεί λέω ότι άλλαξε η ζωή μου. Γιατί μετά από καιρό που κοίταξα τη ζωή μου πίσω, λέω δεν υπάρχει μια προσευχή που δεν απαντήθηκε. Κάτι που ζήτησα και δεν απαντήθηκε και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση και λέω οκ, άρα έχει μια αλήθεια αυτό, μου έδωσε και εμένα δύναμη και μπορώ να σου πω ότι η τρίτη ηλικίου για εμένα, ενώ όλοι την περνάνε μέσα στο άγχος από αυτά που έχω ακούσει, ήταν η καλύτερη μου χρονιά. Δηλαδή την αναπολώ και λέω αυτό το κίνητρο, αυτή η θέληση που είχες. Αυτό είναι που σε γεμίζει. Δεν σε γεμίζει ο στόχος και η επίτευξή. Το ωραίο είναι αυτό. Σε γεμίζει η πορεία. Ναι. Δεν είναι καθόλου γραφικό που λέγεται αυτό. Που το λένε όλοι στα social media και ναι. Πραγματικά. Οπότε μετά ουσιαστικά που προχώρησες με το στόχο σου και βλέπεις ότι απέδωσες, μπαίνεις στο πανεπιστήμιο και βλέπεις τι στην αρχιτεκτονική που σου λέει ότι όπα θα το γυρίσει στην πληροφορική. Πολλοί μου λένε πώς είναι τελείως διαφορετικά. Ναι, και εγώ όταν μιλήσαμε πριν που κάναμε την κλίση για το podcast και αυτά, σε έκανα reach out από το Instagram, να το πούμε και αυτό. Πέτυχα το λογαριασμό στο Instagram και λέω αυτό είναι το πρώτο καλό νέο. Το πρώτο καλό νέο είναι η γέννηση του Κυρίου μας. Και εγώ προσπαθώ να πιστεύω, δεν είμαι καθόλου σε αυτή την ιδανική θέση, αλλά βλέπω εσένα, βλέπω το λογαριασμό σου. Και λέω αυτή η κοπέλα πρέπει να έρθει να μιλήσει, γιατί αυτοί οι νέοι το χρειάζονται. Και παρόλα αυτά έχεις προσεγγίσει πολλούς περισσότερους νέους από ότι μέχρι στιγμής σε αυτό το podcast. Αυτό ελπίζουμε να γίνει. Αλλά ναι, και βλέπουμε αυτό. Μιλάμε στην κλίση και μου λες ότι εγώ σπουδάζω πληροφορική και όταν είχα αρχίσει ήμουν αρχιτεκτονική. Ναι. Τι είδες εκεί μέσα, τι είδες και λες ότι αυτό ίσως δεν με αντιπροσωπεύει. Για μένα γενικότερα εκείνη την περίοδο έπεσαν πολλά μαζεμένα, γιατί άλλαξα πόλη, έμεινα μόνη μου. Από Κρήτη στην Αθήνα. Από Κρήτη ήρθα στην Αθήνα. Οπότε ξέρεις, πολλές αλλαγές η μία πάνω στην άλλη. Και άρχισα και τη νέα σχολή. Πάντα δυναμικά, έτσι ξέρω εγώ. Μέσα στην ενέργεια, είχαν προηγηθεί και διακοπές. Το πρόγραμμα το συνέχισες. Αυτό είναι το θέμα. Όταν κάνει κάποιος άνθρωπος κάτι που τον γεμίζει, του δίνει ενέργεια, του δίνει αυτή τη θέληση, αυτό το κίνητρο που λέμε να συνεχίσει. Να συνεχίσει να το κάνει. Την αυτοβελτίωσή του γενικότερα. Εγώ είδα λοιπόν ότι όταν πήγα στην αρχιτεκτονική, η ρουτίνα που είχα χτίσει, οι προσευχές, αλλά και η γυμναστική και όλα αυτά, το έχασα. Όχι επειδή δεν είχα χρόνο, γιατί χρόνος υπήρχε. Δεν είχα ενέργεια, νιώθω λες και μου έτρωγε την ενέργεια. Και αυτό ήταν γιατί δεν με γέμισε. Δεν μου άρεσε. Δηλαδή, εγώ ζωγράφιζα και μπήκα για αυτό το λόγο στην αρχιτεκτονική μου. Είμαι πάρα πολύ καλή στο σχέδιο και είναι ένα χάρισμα μου έδωσε ο Θεός. Και εκείνος ξέρει πώς θα το αξιοποιήσω και αν θα το αξιοποιήσω στο μέλλον. Αλλά ήταν κάτι πολύ διαφορετικό το να κάνεις κτίρια, το να σου αρέσει αυτό το κομμάτι. Και εμένα δεν μου άρεσε να κάνω μακέτες. Ο κύριος λόγος ήταν το σχέδιο, είχες και άλλες βάσεις, ας πούμε, στην αρχιτεκτονική, γιατί φαντάζομαι εκεί πέρα παίζουν και πολλά μαθηματικά. Ναι, εννοείται. Από θετική πέρασα. Είναι πολυτεχνείο, είναι δύσκολη σχολή. Αλλά η βάση για να πας εκεί είναι αυτό. Πόσο έγραψες, δεν έχουμε μιλήσει για το πόσο έγραψες. Παιδιά, πήγε πάρα πολύ καλά. Πήγε πάρα πολύ καλά. Έγραψα κάπου στα 18,5 και με σχέδιο 21.000, ξέρω εγώ, γιατί σου προσθέτει. Κι όμως δεν διάβαζα τόσο. Διάβαζα, αλλά ήταν θέμα ψυχολογίας. Είμαι πολύ τυχερή να πω ότι είχα καθηγητές, πιστεύω ότι παίζουν ρόλο οι καθηγητές που έχεις, τα πρότυπα που έχεις. Είχα καθηγητές που ήταν σαν μεντορές μου, δηλαδή μου έμαθαν αυτό, να διαχειρίζομαι και το άγχος μου. Δηλαδή θυμάμαι πήγα, τους έλεγα και τα προβλήματά μου και αυτά. Και διάβαζα κιόλας. Η ρουτίνα σου, δηλαδή πέρα από τη γυμναστική, γίναγες από το σχολείο. Πόσες ώρες διάβασμα για να γράψεις όλα αυτά τα μόρια? Ας ξεκινήσουμε από κάτι άλλο. Έβγαινες? Λοιπόν, θα σου πω. Στην αρχή πιο πολύ βγαίναμε κάποιο Σαββατοκύριακο. Μετά ξέρεις, όλα τα παιδιά ήταν σπίτι τους, διαβάζαν κτλ. Λοκίν. Εγώ όμως είμαι γενικά άτομο το έξω. Μου αρέσει πάρα πολύ το φως, ο ήλιος έξω να βγαίνω. Οπότε δεν μπορούσα να μένω μέσα. Έβγαινα και έπαιρνα τα βιβλία μου σε ένα καφέ.
Το οποίο το κάνω και τώρα με το λάπτοπ μου, με στην πληροφορική που είμαι, σε ένα καφέ. Με την αρχιτεκτονική δεν μπορούσα, κατάλαβες. Κλεινόμουν μέσα στο σπίτι. Δεν μπορούσα να εκφραστώ. Δεν με αντιπροσώπευα, ακριβώς. Οπότε εγώ έπαιρνα το βιβλίο μου και καθόμουν κάπου έξω. Ή καθόμουν στο μπαλκόνι να διαβάσω. Έκανα ηλιοθεραπεία και διάβαζα ταυτόχρονα. Εγώ έβγαινα, ναι. Δεν το στερήθηκα δηλαδή, θεωρώ. Και ανέφερες ότι η τρίτη λυκείου ίσως ήταν και η καλύτερη χρονιά. Παρόλο που όλοι οι άλλοι είναι μέσα στο άγχος, μέσα στο τρέξιμο, σαν τις ταινίες με τα καρτούν, ας πούμε. Το 25 τώρα πάει να κερδίσει την πρωτιά. Να κερδίσει, Όλα αυτά που έχουν συμβεί. Όλα αυτά, ναι. Και εκεί μέσα που περνάς τώρα, βλέπεις ότι δεν σε αντιπροσωπεύει. Πώς προχωράμε στην πληροφορική? Είχες ξεκινήσει αυτόν τον λογαριασμό και λες ότι social media προχωρήσω από εκεί? Δεν είχα ξεκινήσει τίποτα. Όταν συνειδητοποίησα ότι δεν μου αρέσει η αρχιτεκτονική, με χτύπησε. Γιατί λέω, τι κάνουμε τώρα? Να κάνω μια παρένθεση. Ναι. Χτύπησε μόνο εσένα, δηλαδή οι γονείς σου πώς το πήρανε? Ήμουν με τον μπαμπά μου εδώ πέρα. Και βγαίνουμε μετά από. Κάτι μας είχαν ανακοινώσει, μια εργασία, κάτι. Και βγαίνουμε. Και ήμουν πολύ φορτισμένη μέσα μου και με πιάνουν τα κλάματα. Και ο μπαμπάς μου παθαίνει ένα σοκ με την έννοια ότι να βλέπει την κόρτα, ας πούμε, έτσι στεναχωρημένη. Τι την πιέζει τόσο πολύ? Γιατί με είχε δει και έτσι? Ήμουνα, σου είπα, πολύ δυναμικά στο πάντα κτλ. Έσπασα εκείνη τη στιγμή. Και μετά από κάτι μέρες τον παίρνω τηλέφωνο και του λέω, μπαμπά, δεν μπορώ. Τον χτύπησε και τον μπαμπά μου και τη μαμά μου, γιατί λένε το παιδί μας πέρασε στην καλύτερη σχολή της Ελλάδας, αρχιτεκτονική και θα το αφήσει κτλ. Ήταν η πρώτη φορά που κλήθηκα να πάρω μια απόφαση λίγο με ρίσκο. Γιατί για μένα ήταν ρίσκο, ας πούμε, να μείνω χωρίς σχολή, χωρίς τίποτα. Και έφυγα και από το πρώτο εξάμηνο. Δηλαδή, είχα άλλους 6 μήνες καινούς, θεωρητικά. Και μου λέγανε οι γονείς μου, κάτσε, να δεις, μπορεί να αλλάξει γνώμη, μπορεί τα μαθήματα στο άλλο εξάμηνο να είναι καλύτερα. Μέσα μου το ήξερα. Και είπα στον εαυτό μου, λοιπόν, ότι το άλλο εξάμηνο θα κάτσω να μάθω skills και πράγματα που θα μου είναι χρήσιμα όπου και αν βρεθώ. Οπότε τον χρόνο που θα ήμουν στην αρχιτεκτονική, τον αξιοποίησα, διάβασα πολλά βιβλία, αγόρασα courses πάνω σε διάφορα πράγματα. Δηλαδή, όπως σου είπα πριν, ψυχολογία, έμαθα και πωλήσεις για marketing, που είναι πολύ νέα πράγματα και με βοήθησαν και σε αυτό που κάνω τώρα. Ναι. Οπότε νιώθω ότι όλο το ταξίδι είχε κάποιο λόγο, ας πούμε, που συνέβησε με αυτόν τον τρόπο. Και ίσως ήταν κάποιος άλλος μεγαλύτερος που αυτό θα πω, ναι. Ναι, το πιστεύω πάρα πολύ. Και στο τέλος του πρώτου εξαμήνου σκέφτηκες να κάνεις τον λογαριασμό ή ο λογαριασμός άνοιξε μέσα στην πληροφορική που σπούδασες? Ο λογαριασμός άρχισε πριν 6 μήνες. Εγώ είχα τελειώσει ήδη τον 1 χρόνο της πληροφορικής. Η πληροφορική προέκυψε το καλοκαίρι, εκείνο, όταν έψαχνα σχολές που να μπούμε 10%. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, είχα γράψει καλά, οπότε είχα πολλές επιλογές. Και λέω, πολυτεχνείο δεν θέλω κάτι να έχω λίγο άνεση χρόνου, γιατί τότε με όλα αυτά που διάβασα είχε ανοίξει λίγο το μυαλό μου, είχα κάνει κάποιες διασυνδέσεις στην Αθήνα, είχα δει ότι, η σχολή, αλλά κάποιος άνθρωπος μπορεί να κάνει και πράγματα εκτός της σχολής. Και εκεί είπα ότι θέλω μια σχολή καλή, αλλά να μου δίνει και λίγο ευχέρεια χρόνου, ώστε να μπορέσω να κυνηγήσω και άλλα πράγματα εκτός από τη σχολή. Δηλαδή το γεγονός ότι συνέβησαν έτσι τα πράγματα και είμαι σε μια σχολή και είχα την ευκαιρία να ανοίξω αυτό το account, για μένα δεν είναι καθόλου τυχαίο. Γιατί στην αρχιτεκτονική δεν θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Θα ήμουν πάνω από μια μακέτα, ας πούμε. Οπότε ήταν σαν πάνω από πέτρες, κυριολεκτικά ζωγραφίζαμε πέτρες, παιδιά. Δεν θα μπορούσα. Και ανοίγεις αυτό το λογαριασμό. Ξεκινάς μιλώντας για το Θεό, ξεκινάς λέγοντας μια δικιά σου γνώμη. Έχουμε πει κάποια πράγματα πριν κάνουμε αυτό το podcast, οπότε ποια ήταν η πορεία αυτού του λογαριασμού, πώς ξεκίνησε και πώς κατέληξε? Εγώ, κάτι που έκανα είναι πολύ αστείο. Πώς άλλοι άνθρωποι κρατάνε ημερολόγιο? Ναι, journaling. Εγώ κρατούσα ένα journaling στο κινητό μου με βίντεο. Δικά μου, το στείλω ότι. Αποθηκευές. Ναι, αν είχα κάποια σκέψη, άνοιγα το κινητό μου, ξέρω εγώ, και μιλούσα για αυτή τη σκέψη. Γιατί μου άρεσε να φιλοσοφώ. Μίλαγες στο κινητό σου. Έβγαζες βίντεο τον εαυτό σου. Οκ, μοντέρνα journaling. Πολύ μοντέρνα journaling. Και το έκανα πάντα αυτό. Και ήταν μια μέρα που το είχα κάνει και με μια σκέψη μου μιλούσα για ένα θέμα. Και μετά κοιτάξα το βίντεο πίσω και λέω. Καλά τα λέω. Ότι... Είναι απόρριτο, αλλά αυτά δεν μπορείς να τα βάλουμε. Τώρα να παίζει ένα τώρα, ας πούμε. Να μπει εδώ και τώρα ένα. Δεν θυμάμαι αν το έχω. Το έχω σβήσει, δεν θέλω να αν το έχω να το βάλουμε. Δεν θυμάμαι αν το έχω. Είδα ένα βίντεο και λέω ωραίο αυτό, ας πούμε, και ότι θα βοηθούσε και άλλους ανθρώπους να το ακούσουν αυτό. Γιατί νομίζω μιλούσα για την κοινωνία, για τους νέους, για τη νέα γενιά. Αυτό ήταν ένας σπόρος που απλά αποφυτεύτηκε. Εγώ νιώθω ότι ο Θεός, από τη δική μου εμπειρία, μας μιλάει
μέσα από ιδέες μας εμπνέει. Εμένα στη ζωή μου πάντα έτσι ήταν. Είτε αυτό ήταν με την αρχιτεκτονική που ένιωσα ότι δεν ήταν για μένα, είτε ήταν με την πληροφορική, είτε ήταν αυτό τώρα. Ήταν ένα σφοράκι που φυτεύτηκε αυτό. Μετά από κάποιες εβδομάδες που λες, δεν έδωσα σημασία σε αυτήν την ιδέα, το προσπέρασα τελείως. Διάβασα ένα βιβλίο, το οποίο ήταν ψυχολογίας κτλ. Και λέω, οκ, ας κάνω ένα βιντεάκι πάνω σε αυτό. Ας το ανεβάσω όμως. Κάτι άλλο που μου λένε στα μηνύματα πολλοί νέοι είναι ότι κι εγώ θέλω να αρχίσω, απλά ντρέπομαι, ξέρεις, να μην τον γνωστή. Είναι μέχρι να πατήσεις το κουμπί. Είναι μέχρι να πατήσεις το κουμπί που λες. Βγάζω αυτό το βίντεο, λέω, Instagram, πολύ σοβαρή πλατφόρμα, δεν θα την ακουμπήσω. Θα το ανεβάσω στο TikTok. Ναι, το ανεβάζω λοιπόν στο TikTok, ήταν 9 η ώρα το βράδυ. Λέω, δεν θα πάει καλά. Θα γίνω ρεζίλη, ξέρω εγώ. Τζάμπα που το προσπαθώ. Παιδιά, έτσι είναι πραγματικά. Δεν το είχα σχεδιάσει να γίνει όλο αυτό. Απλά συνέβησε. Τέλος πάντων, το ανεβάζω 9 η ώρα, 10 η ώρα πάει. Το είχα δει κάποια άτομα. Λέω, εντάξει, το σβήνω. Κάποια άτομα δηλαδή. Λίγες προβολές. Ναι, δεν είχε πάρει κάτι ιδιαίτερο. Όχι. Εγώ είχα πει, αν πάρει 1000, ξέρω εγώ, εντάξει, μπορεί να ανεβάσω και ένα δεύτερο. Έτσι το έχω στο μυαλό μου. Τέλος πάντων, και λέω, θα το σβήσω. Δεν μπορώ. Γίνομαι ρεζίλη. Φαίνομαι και έξω. Δεν είχαν γράψει ακόμη σχόλια, δεν είχες διαβάσει κάτι. Απλά βλέπεις προβολές και τρομάζεις. Προβολές και τρόμαζα, ναι. Τέλος πάντων, το άφησα. Με πίεσα. Πολλές φορές αυτά που φοβόμαστε πρέπει λίγο να μας πιέσουμε να βγούμε από το comfort zone μας για να εξελιχθούμε κιόλας. Γιατί αν κάτι δεν σε τρομάζει, δεν είναι αρκετά μεγάλο. Εντάξει, πήγε καλά την άλλη μέρα, πέρασα τις 1000 προβολές και λέω εντάξει, το αφήνω. Μετά ανεβάζω και ένα δεύτερο. Με το ίδιο θέμα πάλι. Μιλούσα για κάτι μέσα από το βιβλίο. Ένα τρίτο. Και μετά πήρε μια ροή. Έρχεται λοιπόν, πάλι μου έρχεται μια ιδέα. Και λέω κάτσε. Μιλάμε για ψυχολογία, για αυτοβελτίωση, για όλα αυτά. Εμένα μου αρέσουν αυτά. Σου είχα πει, είχα διαβάσει και πολλά βιβλία όλους τους μήνες που πέρασαν. Αλλά δεν υπάρχει αυτοβελτίωση χωρίς Θεό. Ο Θεός μας το δίνει αυτό. Εμένα ήδη ήταν ένα κομμάτι στη ζωή μου μεγάλο. Δεν τον ακολουθούσα όπως τον ακολουθώ τώρα. Τότε ήμουν της φάσης που την έχουν περάσει πολλοί νέοι. Πιστεύω, αλλά εντάξει. Πιστεύω πως θέλω εγώ. Ναι. Μπορεί να πάω εκκλησία, μπορεί να μην ακολουθώ κάτι, γιατί να ακολουθούμε και κανόνες. Είμαι free. Πιστεύω όμως. Έτσι. Έχω τον τρόπο μας. Έχω τον τρόπο, ναι. Προσαρμόζω την πίστη στα δικά μου τα θέλω. Ναι. Το έχω περάσει αυτό το στάδιο. Αλλά πίστευα. Δηλαδή, πίστευα ότι υπάρχει αλήθεια μέσα σε αυτό. Ένιωσες ότι τον χρειαζόσουν. Ναι, ξεκάθαρα. Ένιωσα ότι όχι ότι τον χρειαζόμουν, ότι με έχει βοηθήσει κιόλας. Και λέω ότι δεν υπάρχει χωρίς Θεό. Ανεβάζω ένα βιντεάκι. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι ήταν. Απλά το πήγαινα λίγο στο κομμάτι ότι ο Θεός είναι. Δεν είσαι εσύ που τα κάνεις όλα. Μετά ανέβασα και ένα βιντεάκι από ένα εκκλησάκι το UPIC που είχαμε πάει στην Κρήτη και μετά που άρχισε το content μου να πηγαίνει προς τα εκεί. Πιο θεολογικό, ναι. Θεολογικό, ναι. Μέσα από την αυτοβελτίωση. Να πω ότι και αυτή η μετάβαση δεν ήταν κάτι εύκολο, γιατί είναι ένα θέμα πολύ ευαίσθητο. Σίγουρα. Θα σε κρίνουν πολλοί άνθρωποι. Θα σε κρίνουν αυτοί που δεν πιστεύουν, προφανώς. Θα σε κρίνουν ακόμη και αυτοί που πιστεύουν, γιατί υπάρχουν πολλοί σκληροί χριστιανοί, ότι θα το κάνεις έτσι και έτσι. Και ποια είσαι εσύ να μιλάς? 20 χρονών κοπέλα. Εγώ δεν ένιωθα ποτέ ότι κάνω κάποιο κήρυγμα. Ένιωθα ότι μοιράζομαι την αγάπη μου, μοιράζομαι το ταξίδι μου, μοιράζομαι αυτά που μαθαίνω κι εγώ στην πορεία. Είπα κάτι συγκεκριμένο στον εαυτό μου, ότι αφού έχεις αυτό το χάρισμα και στο έχει δώσει ο Θεός στην επικοινωνία, να μπορείς να μιλάς, να αγγίζεις τον άλλον, γιατί να μιλάω για κάτι άκυρο και να μιλάω για το Θεό, που στη δική μου τη ζωή ήταν το πιο σημαντικό πράγμα. Είδα και ότι άρεσε στους ανθρώπους. Και εντάξει, μετά έτσι συνέχισε. Και μετά άνοιξα και Instagram. Πιο σοβαρό. Ναι, γιατί εγώ το φοβόμουν. Πραγματικά το φοβόμουν. Και με όθησαν κάποια άτομα από το περιβάλλον μου. Επόμενο step είναι το LinkedIn. Ωραία. Ναι, κάπως έτσι. Και έγινε αυτό που είναι τώρα, που εγώ δεν το έχω πιστέψει. Και χαίρομαι γι' αυτό, γιατί με κρατάω σε κάποια επίπεδα ταπεινότητας που πρέπει. Ναι, παίζει μεγάλο ρόλο αυτό ακριβώς που είπες, ότι πώς κρατάς τον εαυτό σου χαμηλά, δηλαδή ήρεμα, ωραία, 30.000, 40.000, κάπου μπορεί να φτάσει και 50, άλλα 50 τώρα για 100. Το να βλέπεις όλα αυτά τα άτομα, όπως αναφέρθηκες, δεν ακολουθούν εμένα, ακολουθούν εκείνον. Εγώ είμαι ο μεσάζοντας. Ναι. Βέβαια αυτά τα άτομα έχουν και μια μεγάλη σύνδεση μαζί σου. Πώς κρατάς έτσι τον πύχη όσο πιο χαμηλά μπορείς? Ναι, θα σου πω, το ότι άρχισα να μιλάω γι' αυτό, που δεν ήταν γιατί ήξερα τα πάντα, ούτε γιατί είχα όλες τις γνώσεις θεολογίας, ούτε καν.
μάθαινα ακόμα. Διάβαζα την Καινή Διαθήκη και καθώς τη διάβαζα, την έλεγα και στα βιντεάκια μου, ας πούμε. Μου δημιουργήσε και εμένα την επιθυμία να μάθω παραπάνω, να έρθω κοντά με την Εκκλησία ακόμα παραπάνω, γιατί όπως είπα, ήμουνα εκεί στο στάδιο λίγο το ότι τα προσαρμόζουμε και λίγο πώς θέλουμε. Ναι. Οπότε ήρθα κοντά με την Εκκλησία, με το μυστήριο της εξομολόγησης. Αυτό ακριβώς, ότι ακολουθούν τον Θεό, τον Χριστό και όχι εσένα, μου το έχει πει ένας πνευματικός όταν του είχα πει για αυτό που κάνω. Και δεν θα σου κρύψω πως υπήρξαν στιγμές που υπερηφανεύτηκα. Δηλαδή το ένιωσα ότι κοιτούσα τα νούμερα σε κάποια φάση. Σίγουρα δεν μπορείς να τα αποφύγεις. Δεν μπορείς. Εκεί που συνέβη σε αυτό, όταν με έπιασα, με χτύπησε πάρα πολύ. Γιατί πρώτα ένιωσα ότι προδίδω το Χριστό υπό μία έννοια, γιατί θα έπρεπε να είμαι ταπεινή. Και πώς μιλάς για κάτι και δεν το πρεσβεύεις. Με πολύ τα λάθη μας να τα κάνουμε κτήμα μας, να μαθαίνουμε από αυτά. Και όταν το συνειδητοποιούσα, αυτά έγινε σε 2-3 φάσεις. Απλά εξαφανιζόμουν και μια εβδομάδα. Ήμουν σε φάση δεν ανεβάζεις τίποτα, μέχρι να ξαναβρεις λίγο το νόημα. Και μετά συνεχίζεις. Και γι' αυτό είναι αυτό που λέω, το ότι φαίνονται αυθεντικά αυτά που ανεβάζω, γιατί δεν θα ανεβάζω κάτι. Την ψυχή σου. Ναι, δεν θα ανεβάζω κάτι αν εγώ δεν είμαι καλά στο πνευματικό μου ταξίδι. Τώρα, άρα έχεις αυτό το λογαριασμό. Έχεις κάποιο πρόγραμμα, λες ότι ανεβάζω Παρασκευή, Τρίτη και αυτά και πρέπει να βγάλω βίντεο όπως έχουν πολλοί creators, ή πραγματικά μέσα από τις προσευχές σου, μέσα από τις εμπειρίες σου, λες, αυτό είναι ένα ωραίο βιντεάκι, αυτό είναι ένα ωραίο θέμα. Έχεις και στο λογαριασμό σου, συγγνώμη που συνεχίζω, κάνεις και κάποια live καθημερινά και διαβάζεις και μέσα από την Καινή Διαθήκη χωρία και μιλάς με το κοινό σου. Αυτά είναι σε βαθύ έτσι στηριγμένο πρόγραμμα ή βγαίνουν όποτε νιώσεις ότι πρέπει να μιλήσω γι' αυτό? Ναι, θα σου πω. Επειδή μιλάμε για κάτι που βγαίνει από την ψυχή σου, ακόμα δεν έχω κάποιο πρόγραμμα. Τι θέλω να σου πω, ότι πολλοί με ρωτάνε και τα θέματα που λες, που αγγίζουν όντως κόσμο, γιατί πατάω πάνω σε προβλήματα που έχουμε οι νέοι, προβλήματα που έχουμε καθημερινά όλοι, για το άγχος, για τις σχέσεις, για τις κακές σκέψεις και όλα αυτά. Όλοι το νιώθουμε αυτό. Μου λένε πώς έρχονται τα θέματα. Δεν έχω κάποιο πρόγραμμα, λοιπόν. Διαβάζω βιβλία. Με βοηθάνε πάρα πολύ πνευματικά βιβλία, λόγους Αγίων, Αγίο Παΐσιο, Αγίο Πορφύριο. Αυτά διαβάζουμε και στα live μας, μαζί με τον κόσμο. Αλλά καθώς διαβάζω ένα βιβλίο, και αυτό συμβαίνει στον κάθε άνθρωπο, σου δημιουργούνται εικόνες στο μυαλό, σου έρχεται μια ιδέα, το επεξεργάζεσαι λίγο. Και αυτό που θα με αγγίξει εμένα μέσα μου, σε κάτι που θα διαβάσω, θα πω ότι, ωραία, αυτό μπορώ να το κάνω βίντεο, γιατί το έχω νιώσει πρώτα εγώ, κατάλαβες. Και αυτό και το άλλο, εντάξει. Αν κάποιος, ας πούμε, άνθρωπος έχει μια απορία, κάποιος νέος μια απορία και κάποια πράγματα που τα ακούω λίγο συχνά από τους νέους, αυτά λέω πρέπει να τα κάνουμε ένα βίντεο, ας πούμε, θα βοηθήσει κόσμο. Σίγουρα. Ναι. Κάπως έτσι. Και τα live μου, στην αρχή λέω, εντάξει, τα βίντεο το κάνω edit, τα κόβω, τα λέω. Εκεί πέρα ότι πω, μια χαρά, τα κόβω. Τώρα. Ενώ στο live είναι live και μιλάς στον κόσμο live, στην αρχή με τρόμαζε. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ πλέον. Γιατί έχει instant ανταπόκριση. Ναι, και είναι πάρα πολύ ωραίο. Όχι με την πλευρά των νούμερων, δηλαδή. Instant ανταπόκριση σε αυτά που θα πεις, θα δεις ότι εκεί πέρα ποιον άγγιξε και ποιος έγραψε πραγματικά αυτό που το. Ναι, γιατί ξέρω, τα κάνω και βράδυ συνήθως. Ναι. Ξέρω ότι εκείνη τη στιγμή οι άνθρωποι σε λίγο θα κοιμηθούν. Και λέω τι ωραίο ερέθισμα. Ναι. Και όχι απλά να βλέπουν αυτό που λέω εγώ. Το να είμαστε όλοι μαζί, 150 άτομα, 200 άτομα, εκείνη τη στιγμή και να μιλάμε για το Θεό. Από μέρη της Ελλάδας και από μέρη του κόσμου. Λέω πόσο όμορφη αυτή η ενότητα. Γιατί η ενότητα είναι η δύναμή μας, τους χριστιανούς. Είναι ο Χριστός η δύναμή μας, το ότι είμαστε αδέρφια, η αγάπη μας δίδαξε, αλλά η ενότητα, δεν είμαστε μονάδες. Και είναι πολύ ωραίο που έχει δημιουργηθεί. Είμαστε ένα σύνολο που έχει δημιουργηθεί μια κοινότητα μέσα από αυτό. Και μέσα από αυτό τώρα ζούμε σε μια γενιά σίγουρα που έχει πολλές παραπλανήσεις, προπαγάνδες. Είχες μήπως κάποιους γονείς που σου λέγανε ότι αχ, βρε Κατερίνα μου, πολύ ωραία όλα αυτά που λες. Βλέπω το γιο μου, ας πούμε, ή την κόρη μου. Βοήθησε με, κάνω κάτι. Τι μπορώ να κάνω? Δηλαδή, έχει συμβουλεύσει ανθρώπους μεγαλύτερους από σένα, που εκεί πέρα πέφτει και η περηφάνεια, γιατί πρέπει, ας πούμε, να λες: εγώ ποιος είμαι τώρα να σε βοηθήσω, αλλά είχε τέτοιες περιπτώσεις, ακόμη και στα σχόλια, όχι να σε κάνουν reach out. Όχι που κάνουν reach out. Είναι πολύ. Μάλιστα, μία μητέρα κιόλας με 3 παιδιά μου είχε στείλει και ένα πακετάκι από την τοπική του επιχείρηση για να πει ευχαριστώ. Τι λες? Ναι. Μου κάνουν reach out. Αν κάτι δεν το ξέρω, πάντα λέω παιδιά το πνευματικό σας. Τους λέω πράγματα που με έχουν βοηθήσει και εμένα από την εμπειρία μου σαν νέα κοπέλα, τα οποία μπορούν και εκείνοι πιθανώς να μεταφέρουν στα παιδιά τους. Γενικά, το πρώτο πράγμα που κοιτάω σε κάθε άνθρωπο που απαντάω σε μήνυμα, γιατί δέχομαι πολλά μηνύματα, ξέρεις, είναι άνθρωποι που θέλουν να σου πούν το μόνο τους. Είναι να τους πεις σε καταλαβαίνω. Και στους νέους ακόμα, επειδή κι εγώ έχω περάσει, όπως είπα, το στάδιο να αμφισβητώ, το στάδιο να μην πιστεύω κτλ. Ούτε αυτά νομίζω ότι ήταν τυχαία, γιατί αυτή τη στιγμή
δεν θα πάω να τους απαντήσω σαν την χριστιανή παιδιά, θα κάνετε αυτό και αυτό, ξέρω εγώ. Θα έρθω να τους πω σε καταλαβαίνω, γιατί έχω βιώσει το ίδιο. Οπότε και σε αυτούς τους γονείς, για να γυρίσω πίσω στην ερώτηση, το καταλαβαίνω ότι τα παιδιά μπορεί κάποτε να αμφισβητήσουν, κάποτε να απομακρυνθούν και τους λέω ότι παιδιά το πέρασα κι εγώ. Οπότε μην χάνετε την ελπίδα σας. Κάντε αυτό που πρέπει. Επίσης, να το πούμε, πολύ μεγάλη δύναμη έχει και η προσευχή ενός γονιού. Τους το ενθαρρύνω. Οπότε μην χάνετε την ελπίδα σας. Ο κόσμος θέλει λίγο ελπίδα. Μιλήσαμε στο πρώτο επεισόδιο για την ελπίδα, hope, που έλεγε η κυρία Νοτιάς. Θεωρώ ότι είναι και τεράστιο εγχείρημα αυτό της Project Connect που μας δίνει την ευκαιρία να σφέρουμε σε αυτό το podcast. Μου δίνει και εμένα την ευκαιρία να μιλήσω σε ένας νέος που τρέχει μια επιχείρηση που τρέχει και παράλληλα με το σχολείο και αυτά. Βλέπουμε ότι μπορούμε πραγματικά να κάνουμε ό,τι πραγματικά βάλουμε στο μυαλό μας με την αυτοβελτίωση, αλλά με συνειδητήπορο αυτόν. Έτσι. Και η κυρία Νοτιάς και γενικώς όλο αυτό το podcast θέλει να στηριχτεί στο ότι το πρώτο καλό νέο ήταν όντως η γέννησή του. Και τη γιορτάσαμε και πριν λίγο καιρό. Σωστά. Οπότε θεωρώ ότι ακόμη και οι viewers, οι άνθρωποι, το έχουν φρέσκο. Ναι. Εσένα η σχέση σου με τον Θεό και την αυτοβελτίωση ποια είναι σε αυτήν την ηλικία? Η οικογένειά μας ήταν πάρα πολύ κοντά με τον Θεό από μικρή. Το μεταξύ του ότι είμαστε κοντά με τον Θεό δεν σημαίνει ότι είμαστε και σωστοί χριστιανοί, να το πούμε αυτό. Εννοείται. Μπορεί να έχω μεγαλώσει μέσα στην εκκλησία, αλλά οι αρχές μου, οι αξίες μου είναι σωστές. Πάνε με βάση αυτά που είπε. Το ύπουλο είναι τα πάθη μας. Είναι πράγματα που είναι στην ανθρώπινη φύση. Αυτό προσπαθούμε να διορθώσουμε, αλλά δεν μπορούμε μόνοι μας. Ναι. Γι' αυτό υπάρχει εξομολόγηση. Μέσω του Χριστού μπορούμε. Ο Χριστός δίνει τη μετάνοια. Δεν μετανιώνουμε εμείς. Ακόμα και αυτό. Το είχα διαβάσει ένα βιβλίο, δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Αλλά ναι, ότι ο Χριστός δίνει τη μετάνοια. Ο Χριστός σου δίνει τη δύναμη να τα ξεπεράσεις τα πάθη σου. Γι' αυτό χρειάζεται. Αλλιώς, μόνοι μας τι να ξεπεράσουμε. Είμαστε βουτυγμένοι εντός εισαγωγικών στην αμαρτία, στο μίσος, κρίνουμε ένας τον άλλον, ζηλεύουμε. Έρχεται σχεδόν έμφυτο, ναι. Έχοντας μεγαλώσει τέλος πάντων σε μια οικογένεια που είναι κοντά, με ιερείς μέσα στην οικογένεια, ξέρω εγώ. Στα θεατρικά που κάναμε μέσα στον Άγιο Ευθύμιο στο Κερατσίνι, κάνω ακόμη θεατρικά μετά από αυτό το podcast. Εγώ πρόβα, ας πούμε, για το Χριστουγεννιάτικο. Ωραία, αυτά είναι. Ναι, κάνω τον μπακάλι. Εντάξει. Δεν ξέρω γιατί έπρεπε να το πω στο podcast αυτό, αλλά. Γι' αυτό μάλλον έχω ρόλο παρουσιαστή. Αλλά. Λοιπόν, έχοντας μεγαλώσει σε μια τέτοια οικογένεια, ήμουνα κοντά και αυτά. Παρατηρώ βέβαια ότι με όλα αυτά που έχω αρχίσει από νεαρή ηλικία, από τα 14 και ο Δημήτρης στα 13 του, χτίσαμε αυτή την επιχείρηση με τα social media, βοηθάμε επιχειρήσεις άλλες να προβάλλουν το υλικό τους. Βλέπουμε ότι είναι δύσκολο. Περισσότερο η περηφάνεια, πρώτον, ο εγωισμός, όλα αυτά μαζί. Και το πρόγραμμα, πολλές φορές δεν έχω το χρόνο να πάω, πολλές φορές δεν έχω το χρόνο να δω, να πάω να εξομολογηθώ, να κάνω. Ναι. Βγαίνω εκτός και τους τελευταίους, ας πούμε, 4 μήνες, 5, βρίσκομαι σε ένα μεγάλο burnout. Αυτό είναι burnout, το έχω αναγνωρίσει, που λέω ότι κοίτα, τώρα είμαι τρίτη λυκείου, πρέπει να κόψω όλα τα υπόλοιπα, τα distractions, να χτίσω αυτό το mindset. Πέρσι κιόλας ήμουνα κι εγώ σε μια τέτοια φάση που έκανα γυμναστική πριν το σχολείο για το mindset και για το σώμα, σε παρένθεση. Αλλά να δω, ας πούμε, πώς είναι αυτό, να τα καταφέρω, να έχω, ας πούμε, 2 ώρες editing. 1 ώρα μετά προσευχή, ξέρω εγώ, να το κάνω. Το βάζα και αυτό, ας πούμε, στο πρόγραμμα. Κατάλαβα ότι ήταν λάθος. Κατάλαβα ότι έπρεπε όντως να σου βγαίνει φυσικά και να λες ότι δεν πρέπει να τρέχω όλη μου την ημέρα για να γράφω ένα check. Πρέπει να τρέχω όλη την ημέρα για να νιώθω εγώ ευχαριστημένος. Το check δεν είναι να το γράψω στο χαρτί. Το check είναι να νιώθω εγώ ευχαριστημένος. Να είμαι εγώ εντάξει με τον εαυτό μου. Όταν βλέπω τον καθρέφτη, βλέπω όλα αυτά τα check που έχω κάνει πόσες μέρες, ή βλέπω έναν χαρούμενο άνθρωπο. Και σιγά σιγά και με κάποια προβλήματα μέσα στην οικογένεια, ένα ατύχημα, ας πούμε, του πατέρα μου, κατάλαβα ότι στην πραγματικότητα η υγεία είναι πάνω απ' όλα και αυτή θα έρθει μέσα και από προσευχή και από πραγματικές πράξεις δικές σου. Δηλαδή... Εδώ γεννιέται ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα που είπες επειδή τρέχεις και την επιχείρησή σου. Το θέμα το βιοποριστικό των χρημάτων. Πολλοί νέοι πηγαίνουν προς αντικείμενα που σκέφτονται αυτό, την επαγγελματική αποκατάσταση και πρέπει. Απλώς θέλεις και κάτι να σε γεμίζει μέσα σου, να γεμίζει αυτό το αίσθημα της αυτοπραγμάτωσης. Αλλιώς, ό,τι και να κάνεις, δεν θα μπορέσει να το δώσεις όλη την καρδιά σου. Αν αύριο, και το λέω σε οποιονδήποτε θέλει να αρχίσει κάποιο κανάλι στο social media, αν αύριο αποφασίσεις να ανοίξεις ένα κανάλι, να μιλάς για ένα θέμα, όποιο είναι αυτό, μην διαλέξεις κάτι το οποίο
είναι viral, το οποίο το κάνουν όλοι. Διάλεξε κάτι που είναι αυθεντικό πάνω σε αυτό που αγαπάς εσύ. Έτσι θα πάει καλά μόνο. Ναι. Γιατί και το content, ας πούμε, θέλει και αυτό συνέπεια. Αν κάτι δεν το αγαπάς, δεν μπορείς να έχεις συνέπεια πάνω σε αυτό. Γι' αυτό σε ρώτησα κιόλας για το πρόγραμμα, ναι. Εγώ, ας πούμε, έγινα στην τελική δούλος του προγράμματος και λέω ότι, αυτό με γέμιζε στην αρχή. Τώρα γιατί δεν με γεμίζει η δουλειά μου? Ναι. Μήπως γιατί έχεις πάθει ένα burnout μέσα από όλη αυτή την ασταμάτητη, τα ασταμάτητα checks? Και εγώ σε αυτή τη φάση βρίσκομαι τώρα, της αναζήτησης πάλι, όχι του Θεού, αλλά της πραγματικής μου ευχαρίστησης. Όλοι θα το περάσουμε πολλές φορές στη ζωή μας αυτό. Πολλές φορές. Και αυτό που νιώθουμε τώρα ότι ξέρουμε, αύριο θα κοιτάμε πίσω, θα λέμε. Νόμιζα ότι ξέρω εγώ τότε. Ναι. Η προσευχή βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό όμως. Είναι μια στιγμή κυριολεκτικά που παύουν όλα. Οριακά ο χρόνος δεν υπάρχει, είναι κάτι υπερφυσικό. Νιώθεις την αγάπη για το όλον, το είναι. Εγώ είμαι όν, είπε ο Θεός, ας πούμε. Είναι μια παύση σε όλο αυτό και σε βοηθάει να δεις καθαρά κάποια πράγματα και να συνεχίσεις μετά αυτή την πορεία σου, τη δύσκολη. Ο Χάρης μας το έχει δώσει όντως, αυτό το αναγνωρίζω. Αλλά, είναι και η μελέτη. Ξέρεις τι, όταν έχουμε χαρίσματα, να το πούμε και αυτό. Πρέπει να τα καλλιεργούμε. Αυτό. Χάρισμα δεν είναι κάτι πάνω στο οποίο πρέπει να υπερηφανευόμαστε. Δεν μας υπηρετεί. Πρέπει εμείς να το υπηρετήσουμε. Αυτός που υπερηφανεύτηκε πάνω στα χαρίσματά του ήταν ο Εωσφόρος. Δεν πρέπει να γίνουμε έτσι. Πρέπει εμείς να υπηρετήσουμε τα χαρίσματα που μας έχει δώσει ο Θεός, γιατί με ένα χάρισμα υπάρχει και ευθύνη μαζί, και να το μεγαλώσουμε. Να το μεγαλώσουμε και να επιστρέψουμε στο Θεό με κάτι που του δώσαμε την αγάπη μας, την αγάπη του ουσιαστικά. Γιατί... Την παραβολή με τα νομίσματα που λέει ότι εγώ τα επένδυσα. Τα τάλαντα. Ναι. Ακριβώς. Ακριβώς. Και το θαύσε, ας πούμε, κάτω και δεν το. Ό,τι τάλαντα μας δίνει, έχουμε την ευθύνη να το επιστρέψουμε πίσω. Ή περισσότερα. Ο καθένας ό,τι έχει. Γιατί άλλοι μεγαλώνουν σε πιο δύσκολες συνθήκες, άλλοι σε πιο εύκολες. Ό,τι έχει ο καθένας. Πολλές φορές σκέφτομαι αυτά τα υπαρξιακά, ας πούμε, το ότι είχα την τύχη να γεννηθώ στην Αθήνα, να γεννηθώ, ας πούμε, στον Πειραιά και είχα όλες αυτές τις ευκαιρίες. Αν γεννόμουν σε μια τελείως διαφορετική χώρα, πού θα βρισκόμουν, τι θα έκανα, θα ήξερα ποιος είμαι πραγματικά ή θα είχα δηλαδή αυτά τα ταλέντα που έχω, που μου τα έχει δώσει εκείνος, θα μπορούσα να τα καλλιεργήσω αλλού, σε άλλες συνθήκες. Και κάθομαι και σκέφτομαι, ας πούμε, αυτά τα πράγματα και βλέπω ότι ίσως όντως για όλα γίνονται για κάποιον λόγο. Γιατί κάτι έχει δει ξεχωριστά στον καθένα μας. Είναι κάτι τρελό, εντάξει, πάμε πολύ βαθιά, αλλά μου είναι ακόμη wow να σκέφτομαι ότι στο Σταυρό εκείνη την ημέρα με σκεφτότανε. Σκεφτόταν δηλαδή κάθε έναν από εμάς. Σκεφτότανε κάθε έναν που υπήρξε και θα υπάρχει και υπήρχε. Είναι πέρα από το ανθρώπινο μυαλό και γι' αυτό θεωρώ ότι ο καλύτερος τρόπος να τον βρει κάποιος νέος είναι μέσω της αυτοβελτίωσης, γιατί είναι 3 λέξεις. Αυτοβελτίωση, σκοπός και Θεός, που θα ενωθούν όλα αυτά όταν ψάξεις τον εαυτό σου. Παρ' όλα αυτά να πω ότι έχουν σημασία και οι λέξεις που χρησιμοποιούμε. Ίσως ο όρος αυτοβελτίωση είναι λίγο κάπως. Εγώ βελτιώνω τον εαυτό. Αυτό θα λέγω τώρα, ναι. Αλλά σαν το εννοούμε κάπως αλλιώς, ναι. Ο όρος αυτοβελτίωση είναι λίγο περίεργος. Νομίζω. Ναι, ότι μέσα από το να βρεις, όταν κάνεις μια αναζήτηση ουσιαστικά του πραγματικού σου αυτού, το ότι σε ευχαριστούν. Έτσι, ας πούμε, εγώ το έχω στο μυαλό μου. Και πολλές φορές μπορεί να ξεκινάει από τη γυμναστική για ένα παιδί, πολλές φορές μπορεί να ξεκινάει από το διάβασμα, το στόχο να βάλει, να περάσει κάπου. Αλλά θα τον βρει. Θεωρώ ότι είναι μέσα στη ζωή αυτή η αναζήτηση. Είναι σημαντικό και ένας νέος, όπως είπαμε, να ξεπερνάει τους φόβους του, το comfort zone του, να δοκιμάζει πράγματα. Εγώ όταν ήμουν μικρή, δεν ξέρω πόσα χόμπι άλλαξα. Αλήθεια, παίζει να έχω κάνει ό,τι χόμπι έχει σκεφτεί, το έχω κάνει. Έχουμε πάει πολύ βαθιά, ναι, αλήθεια. Έκανες αθλήματα, έκανες. Έχω κάνει βόλεϊ, έχω κάνει χορό, έχω κάνει πολεμική τέχνη. Έχω κάνει. Τι να σου πω, θέατρο έχω κάνει. Έχω κάνει πολλά πράγματα. Έχω κάνει κολύμβηση. Ναι, όχι, ξέρεις τι, από όλα κάτι καλλιεργείς. Και οι αρχαίοι, ας πούμε, λέγανε ότι ο άνθρωπος, ο πολύπλευρα καλλιεργημένος, είναι ολοκληρωμένος άνθρωπος. Ο Οδυσσέας που το λέγανε πολυμήχανο, ας πούμε. Είναι ένας άνθρωπος ολοκληρωμένος. Και για να γνωρίσεις τον εαυτό σου, πρέπει να δοκιμαστείς. Και γι' αυτό, για τις δοκιμασίες που μας έρχονται και στη ζωή, τις δυσκολίες, να τις υποδεχόμαστε όσο γίνεται, με μια ανοιχτή καρδιά, να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε από αυτό. Γιατί, όπως και να έχει,
μας ταπεινώνουν, μειώνουν λίγο τον εγωισμό αυτό που λέμε. Μόνο καλό θα κάνουν στη ψυχή μας. Μόνο καλό. Μόνο καλό. Τι καλύτερο από αυτό. Τι καλύτερο από αυτό στο θετικό podcast σήμερα. Η αλήθεια είναι εντωμεταξύ ότι και από το προηγούμενο επεισόδιο, το δεύτερο, του κυρίου Καλογεράκη, αναφέρθηκαν πολύ αρχαίες αυτές αξίες. Και επίσης από το πρώτο, η βοήθεια που λαμβάνεις μέσα από την αυτοβελτίωση με την έννοια όπως συζητήσαμε σήμερα. Ο κύριος Καλογεράκης συγκεκριμένα θυμάμαι που έχει βάλει τον γιο του, ας πούμε, να δοκιμάσει τα πάντα. Τώρα έχει βάλει να δουλέψει εδώ, έχει βάλει να δουλέψει εκεί για να καταλάβει ότι αυτή η σχέση που μπορεί να έχει τώρα, πάω κοσμικά, ένας εργοδότης και ένας υπάλληλος με έναν άλλον υπάλληλο. Υπάρχουν πόσα πράγματα που πρέπει να προσέχεις, το πώς θα του μιλήσεις, το πώς θα το σεβαστείς, στα σχόλια, στο λογαριασμό σου. Έχεις παρατηρήσει ανθρώπους οι οποίοι, ξέρω εγώ, κριτικάρουν λίγο βαριά, το είπες, υπάρχει και ο σκληρός ο χριστιανός, αλλά στην πραγματικότητα έχεις κάνει συζήτηση μαζί τους. Σου έχουν μήπως ένας τέτοιος άνθρωπος ανοιχτή, πέρα από το να γράψει, ας πούμε, της ελληνικής αγοράς στο δικό του? Πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Και είναι ξεκάθαρο το πώς θα το διαχειριστείς, να μπορέσει ο άλλος να ανοιχτεί. Και τι εννοώ. Αν κάποιος σου πει ένα άσχημο σχόλιο και απαντήσεις με ένα άσχημο σχόλιο, μόνο διακόπτεις την επικοινωνία, δεν κάνεις κάτι. Αν το απαντήσεις με αγάπη, μπορεί να φαίνεται πάλι λίγο γραφικό, αλλά όσες φορές απάντησα με ευγένεια, αυτός ο άνθρωπος είδε μια καλή πρόθεση και ανοίχτηκε λίγο παραπάνω. Και γενικά την κριτική πρέπει να την ακούμε. Αν είναι κάτι που δεν έχει κάποια βάση, προσπέρασέ το. Αλλά εμένα με έχει κρατήσει κάποιες φορές από το να υπερηφανευτώ. Κάποια σχόλια τα έχω επεξεργαστεί λίγο και έχω πει μήπως έχει κάποιο δίκιο. Γενικά, όσοι είμαστε και νέοι, θεωρούμε ότι είμαστε μισωστοί και ότι δεν δεχόμαστε καμία κριτική από κανέναν και όλα θα τα πάμε τέλεια. Είναι μέχρι να ταπεινωθείς, είναι μέχρι να κάνεις το λάθος. Οπότε, για να μην συμβεί αυτό το πράγμα, άκου απλά. Και δέξω ό,τι σου κάνει καλό και άφησε ό,τι δεν σου κάνει καλό. Κάπως έτσι είναι. Ναι, επειδή και εγώ έχω δεχτεί, εντάξει, βέβαια σχόλια στο ίντερνετ όχι τόσο γιατί δεν έχω πολλά ακόμη βίντεο. Επειδή και εγώ έχω δεχτεί, ας πούμε, σχόλια από συμμαθητές μου ή κάτι από αυτό, είτε θετικά είτε αρνητικά. Βλέπω ότι στην πραγματικότητα πολλές φορές κάποιος δεν έχει καταλάβει πολλά από όσα θα πεις. Και αν τα καταλάβει, τότε είναι που θα πρέπει να τον ακούσεις. Ίσως αυτό που θέλει να σου πει σου ανοίξει τα μάτια. Ισχύει αυτό. Το δύσκολο κάποιες φορές, όπως είπες, είναι η κριτική από δικά σου άτομα. Δηλαδή, εντάξει, βλέπουμε, πάει καλά, έχεις τόσους followers. Εγώ έχω χάσει φίλους όμως, που όταν άρχισα να μιλάω, ας πούμε, απομακρύνθηκαν για τους χύψη λόγους. Δεν το ξέρω εγώ, να είναι καλά που είναι έτσι. Αλλά θα φας κριτική από όλους, ειδικά σε ένα τόσο ευαίσθητο θέμα. Ο κύκλος σου, πώς θα λέγαμε ότι άλλαξε γενικώς οι συνήθειές σου μετά από όλο αυτό το μπαμ που έγινε? Κοίταξε, μετά από όλο αυτό το μπαμ, επειδή ακριβώς δεν ήταν. Τηλέφωνα, manager θα πάω. Όχι. Πάω από εδώ, από εκεί. Έχω και ένα άλλο podcast να πάω μετά. Ναι. Επειδή ακριβώς δεν ήταν, όπως σου είπα, μόνο το ότι μεγάλωσε ένα προφίλ, μεγάλωσε η πίστη μου πιο πολύ. Σαν ο Θεός να έβγαλε κάποια άτομα από τη ζωή μου, να με άφησε λίγο μόνη μου, όντως να εστιάσω στην πίστη μου. Είχα χρόνο να μείνω με τον εαυτό μου, όντως να εστιάσω στην πίστη μου, να κάνω προσευχή. Ο κύκλος μου αυτή τη στιγμή είναι κάποια μεμονωμένα άτομα, ρε παιδί μου, που βγαίνω και κάνω πραγματικά ποιοτικές συζητήσεις, μου προσφέρουν πράγματα, στοχαζόμαστε μαζί, ξέρεις, διάφορα έτσι. Αλλά για αυτή τη φάση της ζωής μου τουλάχιστον, περνάω λίγο μια πιο μοναχική φάση, ας πούμε. Μοναχικός λύκος. Εντάξει, δεν το έλεγα και έτσι, αλλά κατάλαβες. Και γενικά το βλέπουμε λίγο στη γενιά μας, το πώς αντί οι νέοι να βρούμε ο καθένας την διαφορετικότητά του, τη μοναδικότητά του, προσπαθούμε να ταιριάξουμε σε ένα σύνολο. Που αυτό το σύνολο πολλές φορές μπορεί να συμμετέχει, ας πούμε, σε μορφές διασκέδασης που δεν μας προσφέρουν κάτι. Αλλά για να ταιριάξουμε και για να έχουμε φίλους, αλλάζουμε τον εαυτό μας. Δεν είναι και το νόημα. Όπως και στην επαγγελματική ζωή, θες να βρεις κάτι που να σε γεμίζει, έτσι και στους ανθρώπους. Οπότε κάποια πράγματα δεν συμβιβάζονται. Ο Θεός δεν συμβιβάζεται. Το ποιος είσαι και τι ψυχή έχεις, δεν μπορείς να το συμβιβάσεις για να ταιριάξεις στην εποχή. Βλέπουμε ουσιαστικά τη νέα γενιά να παλεύει με έναν ασταμάτητο αλγόριθμο που προβλέπει την επόμενη σου σκέψη, την επόμενη σου κίνηση. Κάτι που ήθελα να πω είναι κιόλας ότι όταν είπες ότι οι ιδέες έρχονται από τον Θεό, στην κατασκήνωση που
κάναμε, είναι μια χριστιανική κατασκήνωση τέλος πάντων που πηγαίνουν κάθε καλοκαίρι. Είχε έρθει ένας YouTuber, κάνει για την Disney χαρακτήρες κάποια πράγματα. Okay. Και αυτό σπουδάζει θεολογία, δεν το ξέραμε, ήρθε και μας το είπε. Τι λες τώρα. Και αναλύει ταινίες της Disney. Τέλος πάντων, αυτό μου είπε μια πάρα πολύ όμορφη πρόταση. Δεν ξέρω αν την άκουσε από άλλον ή τι σκέφτηκε. Και έψαχνε να βρει την φώτιση ουσιαστικά μέσα στην καθημερινότητά μας. Πού είναι η φώτιση που συζητάμε πάντοτε, η φώτιση του Αγίου Πνεύματος. Είναι οι σκέψεις μας. Είναι αυτή η ιδέα που θα σου έρθει, που θα πυροδοτήσει το λογαριασμό σου, ας πούμε, θα πυροδοτήσει αυτό το podcast. Και το θέμα εδώ ποιο είναι, ότι οι ιδέες μας έρχονται στη συνέχεια. Έλεγε και ο Άγιος Παΐσιος ότι μας έρχεται συνέχεια αυτή η φώτιση που λες εσύ. Το θέμα είναι ότι εμείς δεν είμαστε στην κατάλληλη συχνότητα να την ακούσουμε. Και γι' αυτό πρέπει να εξαγνίσουμε τις καρδιές μας, να προσευχόμαστε, να μπορούμε να ακούσουμε τη φωνή του Θεού. Ναι, σε μια γενιά που, όπως είπαμε, παλεύεις με αυτόν τον αλγόριθμο, προβλέπει την κάθε σου σκέψη, τα παιδιά θεωρώ ότι έχουν πραγματικά, χάνουν ουσιαστικά το μυαλό τους σε αυτό το scrolling, παλεύουν εταιρείες για να κερδίσουν την προσοχή σου. Ολόκληρες εταιρείες παλεύουν για να πάρουν αυτή την αυθεντικότητα που σου έδωσε ο Θεός, αυτή την αυθεντικότητα που έχεις καλλιεργήσει. Και θεωρώ ότι γι' αυτό υπάρχει και ένας λογαριασμός για να φέρει το άσπρο και το μαύρο που είπαμε στο πρώτο επεισόδιο, όπως ο δικός σου, για να φέρει ουσιαστικά στη μέση λίγο τα πράγματα. Και που παρόλα αυτά, και εγώ παλεύω με το scrolling. Ναι. Και εγώ παλεύω με το scrolling, είναι κάτι που θέλω να δουλέψω. Είναι δύσκολο. Ναι, εν τω μεταξύ, εγώ πρέπει να γράφω σενάρια για τους πελάτες μας και αυτά. Και σκέφτομαι, θα το εφαρμόσω από Δευτέρα, εντάξει. Θα το εφαρμόσω. Να βγαίνω, ας πούμε, έξω, να μην παίρνω καν κινητό και απλά να κάθομαι στη θάλασσα, έτσι να βλέπω και να κάθομαι να γράφω τα σενάρια. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο χρειάζεται. Χρειάζεται χρόνος με τον εαυτό σου. Και πολλές φορές το καλύτερο που μπορείς να κάνεις είναι απλά να κλείσεις τα πάντα, να ξαπλώσεις και να είσαι μόνος σου, να κοιτάς το ταβάνι και να είσαι μόνος σου και με τη σκέψη σου. Να κάτσεις και πραγματικά να καταλάβεις τι είναι αυτό που σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Είναι αυτό το βίντεο που είδα μόλις πριν? Όχι, το έχω ξεχάσει. Το ξέχασα ακριβώς ένα δεύτερο μετά, ξέχασα τι είδα. Και όμως, παρόλο που τα ξεχνάμε αυτά που βλέπουμε, που είναι βλακίες στα περισσότερα χορούς, κάποιος να κάνει μια βλακία, οτιδήποτε ξέρεις, μένουν στο υποσυνείδητο αυτά τα πράγματα. Και εκεί είναι λίγο το επικίνδυνο, ότι παίρνουμε ερεθίσματα και στο τέλος καταλήγουμε οι νέοι να έχουμε διάσπαση προσοχής. Γιατί πολύ απλά το μυαλό μας δεν μπορεί να τα συγκρατήσει όλα. Έχουμε συνηθίσει σε αυτόν τον τρόπο. Θεωρώ εκεί πέρα είναι το σημείο στο οποίο πρέπει κάποιος, ένας νέος, να βάλει ένα stop. Όχι να σταματήσει, αλλά να αντικαταστήσει αυτές τις ντοπαμίνες που παίρνει. Ντοπαμίνες, ναι. Βλέποντας ένα τέτοιο podcast, κάνοντας κάτι που πραγματικά δίνει αξία στον εαυτό του και τον υπολογίζει. Το διάβασμα βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Πάρα πολύ σε αυτό. Και γενικότερα. Είσαι μόνος, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα εγώ. Δεν διαβάζω βιβλία. Βιβλία καθόλου. Δεν διαβάζω. Κοίταξε. Εγώ το παρατηρώ και αυτό, πολλοί το έχουν αυτό το θέμα. Εγώ δεν μπορώ να διαβάσω βιβλία. Τι μου λες τώρα, ας πούμε. Είναι νομίζω και το θέμα για το οποίο θα διαβάσεις, να σε ενθουσιάζει. Βλέπω πετυχημένους που λένε διάβασα αυτό το βιβλίο, ας πούμε, για marketing, για σχέσεις, για αυτό που έχεις διαβάσει, ας πούμε, μάλλον και εσύ, και θα έχεις να μας προτείνεις. Έχω να προτείνω πολλά βιβλία, παιδιά. Θα το κάνεις και αυτό, οπότε, αλλά ναι, έχω προσπαθήσει, αλλά ίσως τα αφήνω στη μέση. Ναι. Είναι κάτι το οποίο, μάλλον γι' αυτό είμαι και στον τομέα του βίντεο, ξέρω. Εγώ κάτι που έκανα, που με βοηθούσε πάρα πολύ όταν ήρθα εδώ στην Αθήνα, επειδή σπαταλάω πολύ χρόνο στα μέσα μαζικής μεταφοράς, εκεί διαβάζω. Γιατί οι αποστάσεις είναι μεγάλες. Οπότε παίρνω ένα βιβλίο και λέω θα διαβάσω 10 σελίδες. Γενικά κάνει πάρα πολύ καλό στη συγκέντρωση, γιατί σκέψου ότι όταν έχεις κάτι στη ζωή σου, όπως το scrolling που σου απασπάει την προσοχή, πρέπει να έχεις και μια άλλη πρακτική που λίγο να εξισορροπεί το πράγμα. Ναι. Είτε αυτό είναι προσευχή, γιατί η προσευχή είναι συγκέντρωση. Το κομποσκήνι που κάνουμε και λέμε την ευχή και την επαναλαμβάνουμε, βοηθάει το μυαλό να συγκεντρωθεί. Όποιο πράκτης είναι αυτό για σένα, να το έχεις στη ζωή σου. Πρέπει να προτείνεις ένα βιβλίο το οποίο ένας νέος χρειάζεται στην τωρινή γενιά, στη γενιά του τώρα. Το κομμάτι των σχέσεων, το βιβλίο που θεωρώ πρέπει να διαβάσουν όλοι, είναι βασισμένο πάνω σε έρευνα που έχει γίνει. Λέγεται στα αγγλικά Attached, στα ελληνικά συνδεδεμένη. Μιλάει για τα attachment types, την προσκόλληση δύο ανθρώπων, ας πούμε,
ενός αγχώδη τύπου, ενός τύπου που δεν δείχνει την αγάπη του τόσο πολύ. Και κυριολεκτικά, αν κάποιος καταλάβει αυτούς τους τύπους ανθρώπων, θα μπορεί να δημιουργήσει πολύ υγιές σχέσεις. 100% το προτείνω. Μετά, στο κομμάτι της ευκοινωνίας, ποτέ στη μέση λέγεται το βιβλίο. Στα αγγλικά, Never Split the Difference. Είναι και αυτό best seller. Το έχει γράψει ένας διαπραγματευτής του FBI. Okay. Φανταστικό βιβλίο για επικοινωνία. Σου δείχνει διάφορες τεχνικές, όχι για το πώς να κερδίσεις μια διαφωνία, αλλά για το πώς να έρθετε σε μια κοινή απόφαση με τον άλλον. Είναι πολύ διαφορετικό. Άλλο ένα. Το άλλο ένα, που δεν θα είναι ένα, θα είναι λόγια Αγίων. Είτε είναι ο Άγιος Παΐσιος, είτε είναι ο Άγιος Πορφύριος, είτε είναι ο Άγιος Σοφρόνης που διαβάζω τώρα, είναι ένα φανταστικό βιβλίο. Είναι μια πάρα πολύ καλή υπενθύμηση να σε φέρνει λίγο κοντά στο Θεό, πέρα από όλες αυτές τις δεξιότητες. Να μην χάσει την ταπεινότητά σου, γιατί είναι πολύ εύκολο, έτσι. Όταν αποκτάμε δεξιότητες. Περηφάνεια. Αυτά. Οπότε θα έλεγα, για να κάνω ένα summary, θέλεις σε κάθε κομμάτι της ζωής σου, επαγγελματικό, προσωπικό, πνευματικό, θέλεις ένα ερέθισμα που να σου μάθει το σωστό τρόπο να το διαχειριστείς. Ωραία, οπότε κρατάμε ότι η Κατερίνα ως Κατερίνα έχει ένα λογαριασμό μέσα από τον οποίο ενισχύει και η ίδια της την πίστη της. Μέσα από αυτό το λογαριασμό δίνει δύναμη ο κύριος μέσω της Κατερίνας αυτούς τους νέους να βρουν τον πραγματικό σκοπό τους στη ζωή. Η λέξη σκοπός, μάλλον, είναι αυτό που αντικαθιστά την αυτοβελτίωση. Είναι πολύ σημαντικό για τους νέους να βρουν αυτόν τον σκοπό. Και εγώ, όταν μου έστειλες μήνυμα και μου είπες περί τίνος πρόκειται το podcast, χάρηκα πάρα πολύ και ήθελα να συμμετέχω. Γιατί δεν υπάρχουν, όπως είπαμε πριν, τόσα ερεθίσματα για τους νέους. Και γι' αυτό βρισκόμαστε και εμείς εδώ και κάνουμε αυτό που κάνουμε. Δηλαδή, κι εγώ μέσα από τη δική μου πορεία, τα δικά μου βιώματα, θέλω να βοηθήσω νέους. Και υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που θέλουν. Οπότε αυτή την προσπάθεια, όπως μπορεί ο καθένας μας, τη στηρίζει, γιατί πονάμε τους νέους. Στην προσευχή και γενικότερα σε όλο αυτό το εγχείρημα υπάρχει μέσα ο πόνος, αλλά ο πόνος κρύβει αγάπη μέσα. Τον πονάς, να τον συμπονάς, θέλεις να τον βοηθήσεις. Και γι' αυτό χαίρομαι που βρίσκομαι και εδώ. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ίσως ήταν θέλημα Θεού το να πετύχεις το βοριού μου και να ναι. Εν τω μεταξύ, όταν είδα το λογαριασμό σου, σκέφτηκα, ωραία, αυτό το λογαριασμό θα τον ακολουθεί όλη η ενορία μου, ξέρω, και βλέπω μόνο ένα άτομο. Αρχίζω να σε ακολουθώ εντωμεταξύ και μετά βλέπω σιγά σιγά το πόσο πολύ γρήγορα άρχισαν να σε γνωρίζουν όλο και περισσότερα άτομα. Και από εκεί πέρα που ήμουν ο πρώτος, εγώ που στον κύκλο μου σε ήξερε, λέω, ξέρω εγώ, θα κάνω podcast μαζί της. Με ποια! Ξέρω εγώ, λες και ήσουν κάποιος ηθοποιός τεράστιος στη Hollywood. Και ναι, θεωρώ και εγώ τεράστιο εγχείρημα αυτό της Project Connect που μου δίνει και εμένα την ευκαιρία μαζί με την κυρία Νατιάς να κάνουμε αυτή την παρουσίαση των καλών νέων. Η αλήθεια είναι, όπως είπε και εκείνη στο πρώτο επεισόδιο, ότι τα καλά νέα δεν βγαίνουν προς τα έξω. Γιατί δεν πουλάνε. Και αυτή είναι η εξαίρεση, ότι όταν σε ένα κόσμο γεμάτο από κακά νέα, από μια πλήση εγκεφάλου, γιατί πολλά πράγματα αυτά είναι έτσι, γιατί έτσι σε θέλουν. Και είναι κρίμα να λες ότι ζω σε μια κοινωνία που την έχει πλάσει ο Θεός και η ίδια αυτή η κοινωνία θέλει. Πολλά άτομα, ας πούμε, απαρνιούνται το Θεό γιατί λένε ότι γιατί υπάρχει τόσο κακό τότε. Το κακό το επιλέγουμε εμείς. Το κακό το επιλέγουμε εμείς, όπως και το καλό το επιλέγουμε εμείς. Ο Θεός μας δίνει την φώτιση αυτήν, αλλά η επιλογή είναι δική μας. Πολλοί συζητάνε για τις ελευθερίες, ας πούμε, που σε εισαγωγικά μας τις παίρνει ο Θεός και λέει ότι γιατί, ας πούμε, εφόσον μας θέλει να ζούμε ελεύθερα, μας βάζει τόσους κανόνες. Και βλέπεις, ας πούμε, αυτό, ότι όταν έχεις αυτούς τους κανόνες, ζεις όλο και πιο ελεύθερα. Οι κανόνες είναι για να σε ελευθερώσουν από τα πάθη σου. Αυτό δεν καταλαβαίνουμε, ότι είμαστε σκλάβοι της φύσης μας, αλλά πρέπει να την υπερβούμε, πρέπει να φτάσουμε στο υπερφυσικό, στην θέωση, αν θέλεις, που έφτασαν και Άγιοι, ας πούμε. Οι Άγιοι, κατά κάποιο τρόπο, χριστοποιήθηκαν. Είχαν τον Χριστό μέσα τους. Εκεί θέλουμε να φτάσουμε. Και γι' αυτό η προσπάθεια του καθενός μας έχει σημασία. Θέλουμε να προσπαθήσουμε σε αυτόν τον κόσμο που είναι γεμάτος κακά νέα να φανεί το αντίθετο, ρε παιδί μου. Ο κόσμος δεν είναι κακός. Υπάρχουν νέοι και αυτό και μέσα από το προφίλ μου και μέσα από τέτοια project δίνει ελπίδα στους νέους. Ναι, τι καλύτερο από αυτό. Αυτό είναι το μήνυμα και αυτό είναι με την πρόταση που θέλουμε να τελειώνουμε έτσι κάθε επεισόδιο. Τι καλύτερο από αυτό, για να κάνω και εγώ το δικό μου reflection, είναι το ότι καταλάβαμε μέσα από το σημερινό επεισόδιο, πιθανότατα και αυτοί που μας βλέπουν, ότι όντως ένα και ίσως από τα καλύτερα νέα στην
στον κόσμο μας ήταν η γέννησή του. Και είναι μια ευκαιρία να ξαναγεννηθούμε και εμείς. Τι καλύτερο λοιπόν από αυτό το καλό νέο που είδαμε σήμερα στο τρίτο επεισόδιο του Only Good News Podcast, ότι τη γέννηση του Χριστού που γιορτάσαμε πριν λίγες μέρες, πριν λίγες εβδομάδες, βλέπουμε έναν κόσμο μέσα από τον οποίο πνιγόμαστε από το κακό. Και στην πραγματικότητα η άλλη όψη υπάρχει το καλό. Και υπάρχει ένα τέτοιο podcast το οποίο δίνει αυτή την ευκαιρία σε νέους να ακούσουν αυτά τα καλά νέα που υπάρχουν στον κόσμο. Μέσα από την Κατερίνα, μέσα από την κυρία Νοτιάς που έφτιαξε την Project Connect, μέσα από τον κύριο Καλογεράκη που μας έδωσε κάποια μαθήματα για τα soft skills και το πόσο πραγματικά παίζουν ρόλο στην εργασία και στην καθημερινότητά μας. Βλέπουμε ότι τα καλά νέα υπάρχουν και το μόνο πράγμα που χρειάζεται είναι να τα κάνουμε spread, να τα φέρουμε και σε όλο και περισσότερα άτομα. Ακόμη πιο συγκεκριμένα, η Project Connect διοργανώνει το Annually Kickstart the New Year with Faith and Responsibility. Αυτό θα είναι το θέμα μας για αυτή τη χρονιά, όπου θα μιλήσουν άτομα σαν εσένα, μαζί και ο κύριος Καλογεράκης πιθανότατα, για να μας πούνε ακριβώς αυτά, τα καλά νέα που υπάρχουν και το πώς πρέπει να ξεκινήσεις να βάλεις στόχους και να ξεκινήσεις ένα New Year New Me, όπως λέμε όλοι.